Για σένα. Αν αύριο σου πρότειναν, Παναγιώτη, να φύγεις από την Ελλάδα για να διαδώσεις τις γνώσεις σου σε μια χώρα που είναι μουσουλμανική ή εβραϊκή, θα έφευγες, λαμβάνοντας υπόψη σου ότι δεν θα είχες ούτε υλικά εφόδια αλλά ούτε και συμπαραστάτες, θα ήσουν μόνος σου? Όχι, δεν θα πήγαινα. Γιατί? Διότι η αποστολή που εγώ έχω είναι να είμαι εδώ. Αν ήταν η αποστολή μου να είμαι εκεί, τότε δεν θα με βλέπατε. Εσείς εδώ. Αυτή την αποστολή που λες ότι είσαι για εδώ, αυτή την αποστολή σου την έδωσε κάποιος, έτσι το είδες ένα όραμα, ή μόνο σου ξύπνησε ένα πρωί και λες εγώ θα ασχοληθώ με αυτά? Γιατί ξέρω το παρελθόν σου ποιο είναι. Ο κάθε άνθρωπος έχει μέσα του μία μνήμη με κάποιες εντολές που βάσει της ελευθέρας βουλήσεως, όταν φτάσει η στιγμή και ανοίξει αυτό το κουτάκι των νέων εντολών, το φάκελο ας πούμε, και το διαβάσεις ή το πετάς κάτω ή ακολουθείς οδηγίες, είσαι ελεύθερος. Εγώ άνοιξα το φακελάκι. Το φακελάκι ποιος το έδωσε αυτό το φακελάκι? Το DNA μου. Είδα μέσα τι γράφει και από εμένα ήταν να επιλέξω. Και εγώ έκανα τη διαλογή. Επέλεξα. Είναι δύσκολο. Πολύ δύσκολο πράγμα. Στην πορεία μου δόθηκαν όσα κατέχω. Στην αρχή είχε βάσανο μεγάλο, γιατί υπήρχε στέρηση μεγάλη. Ξαφνικά από τα πολλά στο τίποτα είχε στέρηση, είχε πείνα, είχε ταλαιπωρία, είχε κινδύνους και σιγά σιγά μου έδιναν, μου αφυπνίζονται μέσα μου πράγματα, αλλά με τη δική μου προσπάθεια. Δεν μου ήρθαν έτσι, προσπαθούσα, επεδίωκα, κυβερνούσα πράγματα από τον εαυτό μου, το χαρακτήρα μου, απέρριπτα πράγματα. Έπρεπε να δαμάσω ένα λιοντάρι μέσα μου που είναι της ζούγκλας και κατάφερα να το κάνω του τσίρκου. Στην πορεία. Λοιπόν, έτσι ο κάθε άνθρωπος όταν πάρει την απόφασή του και αισθανθεί ότι για κάποιο λόγο είναι εδώ, εγώ στην πορεία καταλάβαινα. Ούτε κανένας μου το έδωσε, ούτε μου είπαν θα κάνεις αυτό και εγώ υπάκουσα και το έκανα. Όχι. Αυτό έρχεται με τη δική σου σκέψη, λογική, αποφασιστικότητα. Σιγά σιγά όταν βαδίεις έτσι, αρχίζεις και βλέπεις την Ιθάκη και αρχίζεις το ταξίδι. Ναι. Σκοπός σου όμως δεν είναι, επιμένουν να σου κάνουν την ίδια ερώτηση, να δώσεις στον κόσμο αυτό για το οποίο έχεις πάρει εντολές να κάνεις? Γιατί να περιοριστείς? Οι Απόστολοι γύρισαν όλο τον κόσμο. Επειδή γύρισαν οι Απόστολοι τον κόσμο, εμένα η δική μου αποστολή είναι να βρίσκομαι εδώ και να κάνω αυτό που κάνω. Να γράψω βιβλία, να φτάσουν στην πιο απομακρυσμένη περιοχή του κόσμου. Γιατί το κόκκινο βιβλίο, έστω και ένα, δεν υπάρχει μέρος του πλανήτη που να μην έχει πάει, Κώστα. Το κόκκινο. Γι' αυτό το κόκκινο, τέτοιο βιβλίο δεν υπάρχει στον πλανήτη. Είναι μοναδικό. Είναι μοναδικό. Τι το κάνει μοναδικό? Δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Τι το κάνει γιατί μοναδικό? τα στοιχεία και οι θεωρίες που έχω μέσα, που επιβεβαιώνονται με χειρόγραφα φωτογραφημένα από τις βιβλιοθήκες, αυτό και μόνο το καθιστά και σαν αρχαιολογικό αντικείμενο το έγγραφο, αλλά ταυτόχρονα και ιστορικό. Δηλαδή έχουμε αρχαιολογικό και ιστορικό αποδεικτικό στοιχείο. Αυτό λοιπόν ήταν που τα 3 πανεπιστήμια τα μεγαλύτερα του κόσμου το έχουν και μου έστειλαν πρόσκληση να πάω να μιλήσω. Και εγώ δεν πήγα. Γιατί όμως αυτό το κάνεις? Γιατί δεν πας? Διότι τη στιγμή που πηγαίνει το βιβλίο εκεί με τα χειρόγραφα, εγώ τι παραπάνω να τους έλεγα, αφού το βιβλίο μου θα είχα ανοιχτό και πάνω σε αυτά θα μιλούσα. Τι να πάω να κάνω? Δεν θα έπρεπε να τιμήσεις αυτούς που αγόρασαν τα βιβλία σου? Όχι. Εγώ τους τιμώ με το να μελετήσουν, διότι τα ταξίδια και τα έξοδα και ο αγώνας που έκανα τόσα χρόνια επικίνδυνα να μαζέψω αυτά τα στοιχεία, νομίζω ότι αυτοί θα έχουν μεγάλη τιμή να έχουν στα χέρια τους κάτι το οποίο χωρίς κόπο και πόνο
το απέκτησαν, ενώ εγώ πόνεσα, κινδύνεψα, ξόδεψα πολλά χρήματα. Τότε είχα, τα ξόδευα όμως για αυτό το σκοπό. Τα περισσότερα βιβλία μου εγώ ξέρεις ότι τα δίνω δωρεάν, γιατί δεν έχει ο κόσμος χρήματα για το κόκκινο. Γι' αυτό και το άφησα μέσα στο ίντερνετ το κόκκινο βιβλίο. Αλλά επειδή έχει τα χειρόγραφα φωτογραφημένα, είναι δύσκολο να ανατρέξεις από μία σελίδα να πας στη σελίδα που είναι τα χειρόγραφα και δυσκολεύουν μέσα στο ίντερνετ. Εγώ όμως δεν είπα τίποτα. Εντάξει, κάπως πρέπει να ζήσω. Εγώ από αυτά ζω. Και αυτά μου τα κυνήγησαν. Και στερούμε διότι εγώ υπηρετώ τη γνώση, τη σοφία του Χριστού και των Ελλήνων. Δεν πηγαίνω για πλουτισμό. Αν ήθελα να κάνω πλούτη, έμενα και εκεί που ήμουν τότε. Λοιπόν, είναι ανόητο να λένε κάποιοι ότι πάω να οικονομήσω, τα πουλάω, κάνω σαν το Λιακόπουλο. Μα κάτσε, όλα αυτά δεν έχουν κάποιο έξοδο. Δεν έχει τυπογραφείο, δεν έχει τεχνικούς, δεν έχει βιβλιοδεσία. Δικά μου είναι αυτά. Αυτοί δεν πρέπει να πληρωθούν τα μεροκάματά τους. Και το βάζω με μία τιμή α, που από το 96 μέχρι σήμερα διατηρώ εγώ την ίδια τιμή. Την ίδια τιμή από τότε μέχρι τώρα. Υπάρχει λόγος, είναι συμβολικό.